Μείνετε ενημερωμένοι και κοιτάξτε για ενδείξεις πλημμύρας, κακοκαιρίας, έντονης βροχόπτωσης, ορμητικών ή ανερχόμενων νερών. Ξαναδείτε το σχέδιο σας, αποφασίστε πότε θα φύγετε. Να θυμάστε ότι η οδήγηση, η ποδηλασία και το περπάτημα σε πλημμύρες είναι επικίνδυνα. Το New South Wales SES μπορεί να στείλει προειδοποιήσεις με πληροφορίες και συμβουλές. Μπορείτε να τις βρείτε στην εφαρμογή Hazards Near Me, στην ιστοσελίδα New South Wales SES, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης New South Wales SES, στο ραδιόφωνο και στην τηλεόραση. Θα ενημερωθείτε αν υπάρχει κέντρο εκένωσης ανοιχτό για την περιοχή σας. Όταν φύγετε, πάρτε μαζί σας το κουτί με είδη έκτακτης ανάγκης και άλλα είδη που χρειάζεστε. Πάρτε τα κατοικίδια σας. Πείτε στην οικογένεια και τους φίλους σας τι κάνετε και πού θα πάτε. Ακολουθήστε όλες τις συμβουλές και τις οδηγίες εκένωσης. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την εφαρμογή Live Traffic, ζωντανή μετάδοση κατάστασης κυκλοφορίας, για να βρείτε τους ασφαλέστερους δρόμους. Οι πλημμύρες μπορεί να είναι γρήγορες, βαθιές, βρώμικες και επικίνδυνες. Ακολουθήστε όλες τις συμβουλές και τις οδηγίες εκένωσης. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα της Κρατικής Υπηρεσίας Έκτακτης Ανάγκης της New South Wales, the New South Wales State Emergency Service, για περισσότερες πληροφορίες. Αν χρειάζεστε βοήθεια από τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης, καλέστε το New South Wales SES στο 132 500. Αν παγιδευτείτε σε πλημμυρικά νερά ή χρειάζεστε βοήθεια για να σώσετε τη ζωή σας, καλέστε τα 3 μηδενικά 000. Πείτε interpreter και Greek αν χρειάζεστε διερμηνέα. Είστε έτοιμοι?